Δεν με συγκινούν τα πολλά ευχαριστώ. Δεν με συγκινούν, λέω ευχαριστείτε και εγώ σας ευχαριστώ που προσφέρετε κάτι εδώ μέσα για να γίνει, και σας το λέω ειλικρινά με όλη μου την καρδιά, ότι δεν είναι. Και τα πολλά ευχαριστώ δεν χρειάζονται. Δεν χρειάζονται. Δεν σας κρύβω ότι υπήρχαν και παρατηρήσεις ως προς την ποιότητα, και μου έβαλαν ιδέες να το ψάξω λιγάκι παραπάνω, να δω αν πράγματι δεν έχουν γίνει χοντρά λάθη. Δεν έχουν γίνει λάθη. Με τα βεβαιότητα σας λέω ότι όχι μόνο δεν έχουν γίνει λάθη, αλλά με βεβαίωσαν ότι κατά 999% το έργο είναι τέλειο. Και αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλη ικανοποίηση. Εδώ είναι η μονάδα για τις φυσικοθεραπείες. Έτσι, μόνο αυτό. Όπου βοηθάει τον ασθενή να κάνει διάφορες κινήσεις και να... να βελτιώσει την κινητικότητα των αρθρώσεών του και να ενδυναμώσει τους μυς, να χαλαρώσει το μυϊκό του σύστημα. Και εδώ εκείνο το οποίο είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένο τώρα είναι η μονάδα της εκγύμνασης, που από ό,τι βλέπετε είναι πλήρως, υπάρχουν όλα τα όργανα για τη μυϊκή ενδυνάμωση, και εκείνο το οποίο αποτελεί κατά κάποιο τρόπο πρωτοτυπία για την Ελλάδα, όχι κατά κάποιο τρόπο, είναι πρωτοτυπία για την Ελλάδα, είναι ότι η μεταφορά των ασθενών γίνεται από τα αναπηρικά αμαξίδια μέσω των συστημάτων αυτών που βλέπετε στην οροφή, και επομένως κανένας νοσηλευτής ή φυσικοθεραπευτής ή εργοθεραπευτής δεν μεταφέρει τον άρρωστο. Ο άρρωστος μεταφέρεται αυτομάτως στις θέσεις που θα γίνει η εργασία, και αυτό του εξασφαλίζει την αξιοπρέπεια, γιατί καταλαβαίνετε ότι όταν κάποιος μεταφέρεται χωρίς από άλλους και συνειδητοποιεί το πρόβλημά του, ενώ έτσι μπορεί να μεταφερθεί πιο άνετα, έτσι με περισσότερη αξιοπρέπεια, αλλά και δεν έχουμε εργατικές κακώσεις και ατυχήματα και για τους ανθρώπους που εργάζονται εδώ. Επομένως, κάνουν όλοι ευχάριστα τη δουλειά τους χωρίς να επηρεάζεται ο ασθενής. Όλα αυτά οφείλονται στον κύριο Σφίκα, που είναι ο μεγάλος μας δωρητής. Αυτός έχει καλύψει όλα τα έξοδα. Η εγκατάσταση που βλέπετε τώρα είναι περίπου 2.500 τετραγωνικά. Όλα τα οικοδομικά τα έχει καλύψει ο κύριος Σφίκας, καθώς επίσης και τον εξοπλισμό. Όμως η μεγαλύτερη προσφορά του κύριου Σφίκα δεν είναι τα χρήματα, που είναι και αυτά ένα πολύ σημαντικά, αλλά ο χρόνος που έχει αφιερώσει και το ενδιαφέρον, γιατί γνωρίζει σε κάθε γωνιά τι έχει γίνει, και επίσης το τι μπορεί το κάθε όργανο να προσφέρει, πώς μπορεί καλύτερα να χρησιμοποιηθεί. Έχει μάθει τα πάντα, μπορούμε να πούμε ότι είναι ένας expert πλέον και αυτό στην αποκατάσταση, και αυτό δείχνει το μεγάλο το ενδιαφέρον και την αγάπη για αυτό το πράγμα το οποίο έφτιαξε. Η ικανοποίηση γίνεται ακόμα μεγαλύτερη, γιατί τελείωσε μετά από πολλές δυσκολίες. Ο προγραμματισμός μας ήταν να τελειώσει άντε σε 2 χρόνια. Και από 2 χρόνια φτάσαμε στα 5. Και φτάσαμε στα 5 χρόνια. Ήθελα να προσφέρω κάτι στη γενέτειρά μου, και βρέθηκαν τα άτομα που με καθοδήγησαν. Με καθοδήγησαν και μου επέδειξαν ότι είναι κάτι το οποίο είχε σκοπό να φτιάξει το κράτος, ότι ήταν προγραμματισμένο για την Ολυμπιάδα του 2004. Η ευαισθησία για νέους ανθρώπους νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει σε κάθε άνθρωπο, ιδίως όταν έχουν την ατυχία, όπως εχθές που μίλησε μια γιατρός που είναι σε καρέκλα.
η οποία ερχόταν εδώ σαν φοιτήτρια και τη χτύπησε στη στάση του λεωφορείου ένα αυτοκίνητο, γιατί την έχει καπηλώσει στην αναπηρική, στο Καρατσάκι. Εδώ είναι ο χώρος της υδροθεραπείας, χρησιμοποιούμε όλες τις μορφές. Ξεκινάμε με την πισίνα, η οποία μπορεί να θερμαίνεται στις θερμοκρασίες που επιβάλλεται, δηλαδή 28-30 βαθμούς. Είναι για τα άτομα με κινητική αναπηρία, ειδικά διαμορφωμένη για αυτό το σκοπό. Έχει όλες τις δυνατότητες της υδροθεραπείας και παράλληλα υπάρχει και ο γερανός που μπορεί να κατέβουν τα άτομα αυτά και όλα βέβαια τα σωστικά μέσα τα οποία χρειάζονται για αυτή την υπόθεση. Επίσης εδώ γίνονται θεραπείες μέσα στο νερό με τη βοήθεια του εξειδικευμένου φυσικοθεραπευτού, ο οποίος μπαίνει μέσα στην πισίνα και χωρίς να υπάρχει το εμπόδιο της βαρύτητας μπορεί να εξασκήσει όλο το μυϊκό σύστημα των ασθενών και να επιτύχει και μυϊκή χαλάρωση αλλά και μυϊκή ενίσχυση χωρίς καμιά ταλαιπωρία για τον ασθενή. Το γεγονός ότι δεν βγήκε κάτι δικό μου που το έφτιαξα και το πέταξα στο κράτος έχει ιδιαίτερη σημασία για μένα, διότι τους προσέφερα στην πατρίδα κάτι που το ήθελε. Δεν είναι δική μου ιδέα και άντε τώρα βγάλτε τα μάτια σας να το τρέξετε. Το θέλατε. Σας το προσφέρουμε, παρ' όλα αυτά είχαμε δυσκολίες. Το να φτάσουμε σε ένα σημείο να έχουν μια άνεση ζωής και μια ποιότητα ζωής, νομίζω ότι και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ειλικρινά δεν το φανταζόμουν ότι θα είχαμε πετύχει κάτι τόσο ωραίο και τόσο σημαντικό. Οικονομικό εύρος δεν είναι απαραίτητο. Μπορεί κανείς να πει ότι έχουν 2 χιτώνας, δίνει τον έναν σε αυτό που δεν έχει. Επομένως αυτό είναι άλλο θέμα. Εφόσον είχα πάρει την απόφαση να προσφέρω κάτι, η συγκυρία αυτή η οικονομική βέβαια το 2006 που ξεκίνησα δεν υπήρχε, δεν την είχαμε αντιληφθεί. Υπήρχε, αλλά δεν την είχαμε αντιληφθεί. Αλλά δεν θα με σταματούσε, διότι είχα αποφασίσει ότι ένα ορισμένο ποσό που η οικογένειά μου θα επιθυμούσε να το διαθέσει, ήταν εκεί δεδομένο ότι θα γινόταν για αυτό το έργο. Είχα την καλή τύχη να βρεθεί ένα αντικείμενο που προσφέρει πραγματικά αυτό που λείπει από την Ελλάδα και η ικανοποίηση ακόμα μεγαλύτερη, γιατί μου λένε λείπει και από τα Βαλκάνια. Δηλαδή, εάν μπορέσουμε να έχουμε φοιτητάς που θα αναπτύξουν αυτό το κλάδο εδώ πέρα, θα είναι και οικονομικό όφελος και για την Πάτρα και για την Ελλάδα να έχουμε εισρωή ξένων που θα έρθουν να τους προσφέρουμε αυτό που μπορούσαν οι αρχαίοι Έλληνες να προσφέρουν. Και μείναμε τόσα χρόνια από κακή μας τύχη, γιατί να τους προσφέρουμε τώρα, διότι πραγματικά και άριστους γιατρούς έχουμε, και άριστους επιστήμονες έχουμε, και πολύ καλά μυαλά έχουμε. Περιμέναμε από το γεγονός ότι ήταν κάτι προσχεδιασμένο, ότι θα κυλούσε πιο εύκολα, ότι δεν θα χρειαζόταν να πάμε να παρακαλέσουμε για εγκρίσεις οι οποίες έπρεπε αυτομάτως να γίνονται. Δεν ήταν δικιά μας σκέψη. Είπαμε ότι θα τους φτιάξουμε τώρα ένα για να σου βγάλουν τα μάτια τους. Με συγχωρείτε για την έκφραση, είναι χυδαία κάπως. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Περίμενα ότι θα είχαμε περισσότερους συμμάχους και
περίμενα ότι και η ντόπια αντιμετώπιση, δηλαδή, για να είμαι ειλικρινής, δεν αναφέρουμε στο λαό, στην κοινωνία των πατρών, αλλά ξέρω ότι μέσα από το χώρο του νοσοκομείου υπήρχαν αντιδράσεις. Τώρα τους λόγους δεν μπορώ να τους ξέρω. Έχουμε μια ταμπέλα κάτω, έτσι, στην είσοδο. Είναι η μητέρα μου και η γιαγιά μου. Στη μνήμη αυτών των δύο γυναικών που μου προσέφεραν πολλά πράγματα στη ζωή και μου έδωσαν βάσεις, ηθικές βάσεις, αυτές έβαλα εκεί. Και η μητέρα μου μάλιστα είχε την ιδιαιτερότητα στην κατοχή να μείνει και στην φυλακή, διότι προσπαθούσε να οργανώσει αποστολή φαρμάκων στην αντίσταση όταν ακόμα δεν είχε χρωματιστεί. Ήταν αντίσταση, εθνική αντίσταση, όχι κόκκινη, ξέρω εγώ, μαύρη, και συνελήφθη. Είχα την καλή τύχη να μου αφήσουν οι γονείς μου ένα χτήμα και το σπίτι, και έτσι ερχόμαστε, και συχνά ερχόμαστε και περνάω και από εδώ, και αισθάνομαι πολύ συνδεδεμένος με την Πάτρα. Δεν μπορώ όμως λόγω επαγγέλματος, είμαι μηχανολόγος ναυπηγός, μην με μπλέκετε το εφοπλιστηλίκι, ξεχάστε το. Είναι επίκτητο, το οποίο βέβαια είναι ένα επίτευγμα. Αλλά εγώ είμαι μηχανολόγος ναυπηγός, αυτή είναι η δουλειά μου. Το άλλο είναι ένα βήμα παραπέρα, εφαρμογή της σπουδής που είχα, τέλος πάντων, την έμπνευση και την καλή τύχη να κάνω μια σωστή αρχή σε κάποιο τομέα συνδεδεμένο με την ναυπηγική και τη μηχανολογία ναυπηγική, αλλά που προσέφερε άλλον ορίζοντα, και δυστυχώς προσφέρει άλλον ορίζοντα, διότι δεν εξαρτάται καθόλου από το κράτος. Τα καλύτερά μου χρόνια τα παιδικά ήταν εδώ, ήταν δύσκολα χρόνια. Ακόμα και για αυτούς που είχαν περιουσία κτηματική, δεν υπήρχε ρευστό. Μάθαμε να σεβόμαστε και το κομμάτι το ψωμί. Και αυτό ίσως μας έδωσε ορισμένες αρχές.